Τζαβέντ Ασλάμ λέγομαι, είμαι πρόεδρος Πακιστανικής Κοινότητα Ελλάδος η Ενότητα. Είμαι πρόεδρος Ένωση Μεταναστών Εργατών εδώ στην Ελλάδα και μέλος ΣΕΜ σε Δήμο Αθήνας. जो कुछ हो सका अपनी तरफ से जो बातें हो सकी वो बयान करूँगा और उसके बाद इंशाल्लाह अगले जुम्मे में हम एक नए मौजूद की तरफ चलेंगे। अल्लाह के की बात Εγώ πιστεύω έπρεπε να πιστεύουμε κάπου. Αν κάποιος δεν πιστεύει τίποτα, πάλι πιστεύει ανθρώπια. Πάλι έπρεπε να πιστεύει αλήθεια. Πάλι έπρεπε να πιστεύει πως που μένω έπρεπε να είμαι σωστό και εντάξει. Τι σας λέει η θρησκεία? Να είσαι αληθινός, να μην κάνετε ενοχλητικά πράγματα σε άλλους, να μην κλέβετε, να μην κάνετε άσχημα πράγματα. Αυτό είναι θρησκεία, γι' αυτό το λόγο πιστεύω βαθύτατα. Ισλαμοφοβία υπάρχει. Εμείς σαν πακιστανική κοινότητα μαζεύουμε ένα πολύ μεγάλο περίπου 1000 άτομα για ιφτάρ. Λέμε τους Έλληνες, λέμε τους πολιτικούς, λέμε καθηγητές, ό,τι έχουμε επαφές. Λέμε έλατε όλοι να φάμε μαζί, γιατί όταν τελειώνει η Ραμαζάν. 1000 ευχαριστώ σε Δήμο Ρέντι, Νίκαια, Δήμο Αθήνα, δηλαδή όπου ζητάμε μας παραχωρούν οι χώροι. Και μετά από αυτό όταν βλέπει ένας άνθρωπος που δεν ξέρει τα πράγματα ή μπορεί να είναι άλλη άκρη, κατηγορούν γιατί μαζεύτηκαν τόσο πολλοί μουσουλμάνοι, γιατί τρώνε, γιατί φάνε, γιατί κάνουνε. Γι' αυτό το λόγο αρκετές φορές δηλαδή και να μην θέλεις να πεις, ανοιχτά φαίνεται υπάρχει Ισλαμοφοβία και έντονη Ισλαμοφοβία. Σεπτέμβρη του 2011. Μια βράδυ βγήκανε οι άνθρωποι που θέλανε να πούνε οι μετανάστες να φύγουν από χώρα μας, ειδικά οι μουσουλμάνοι και τέτοια, και χτυπήθηκαν περίπου 35 άτομα. Σπασμένα χέρια, πόδια, κεφάλια, γεμάτα σπίτια με αίμα. Μου καλέσανε, πήγα εκεί. Και για μένα αυτό γιατί είναι πολύ έτσι που δεν μπορώ να ξεχάσω. Παρακάλεσα αστυνομία, παρακάλεσα διευθυντή του αστυνομικού τμήμα Ασπρόπυργο να πάει κάποιος μαζί μας, να τους σταματήσουν. Και δεν ακούγανε. Δεν ακούγανε και δεν πηγαίνανε. Τότε λέω, σε παρακαλώ, κάποιος ένας από εσάς μπορεί να μου πάει εκεί. Ή να πάω μόνος μου και μήπως δεν θα μου βρείτε ζωντανό. Αλλά δεν μπορώ να αφήσω το κόσμο μου που τους χτυπάνε και δεν πηγαίνει κανένα αστυνομικός. Πήγαμε μαζί με ένα αυτοκίνητο της αστυνομίας, μου αφήσανε εκεί. Γύρω μου ήταν περίπου 100 άτομα που είχαν ρόπαλα, πολλά άσχημα πράγματα και έφυγε αστυνομικός. Αυτό ήταν αξέχαστο για μένα. Δηλαδή μου άφησε ανάμεσα σε αυτό το αίμα και έφυγε αυτός ο άνθρωπος. Ευτυχώς αυτοί οι άνθρωποι κάνανε και φύγανε. Δεν γύρισανε σε μας. Εμείς 35 άτομα σηκώσαμε, άλλος ένα βοηθός μου και εγώ. Απάνω σε αυτά καλέσαμε στενοφόρο, αυτά και τα λοιπά. Και από εδώ μέχρι πόδια μου ήταν γεμάτα με αίμα. Αυτό γιατί ήταν αξέχαστο, γιατί και δεύτερη μέρα έγινε το ίδιο. Και ο αστυνομικός, η αστυνομία, ο διευθυντής μου υποσχέθηκε αύριο θα έχουμε, σήμερα δεν είχαμε δύναμη. Πάλι αύριο 37 άτομα χτυπήθηκαν. Αυτά ήταν κάποια αξέχαστα πράγματα που δεν μπορώ να ξεχάσω.
Πάλι θα ευχαριστήσω αλληλεγγύη και αντιρατσιστικό κίνημα. Κάποιες φορές εμείς λέγαμε να μην το πάρουμε τηλέφωνο σε αστυνομία, γιατί δεν ακούει, να πάρουμε αντιρατσιστικό κίνημα. Και τότε από βουλευτές μέχρι ένα απλός εργάτης μας βοηθήσε και στρατήθηκαμε. Έτσι δώσαμε μάχη και έτσι νικήσαμε. Πολλές φορές μας λέγανε είσαστε χαζοί. Αυτοί είναι 18 άτομα μέσα σε βουλή, αυτά και τα λοιπά. Δεν δηλαδή θέλει η κυβέρνηση, θέλουν να σας διώξουν. Η Χρυσή Αυγή αποτελεί εγκληματική. Αλλά δόξα τω Θεώ νικήσαμε και πάλι είπαμε σε όλο τον κόσμο, χαρά μου ήταν αυτή τη ιστορική μέρα, χαρά μου ήταν, όχι, υπάρχει δικαιοσύνη, υπάρχει κόσμο εδώ στην Ελλάδα που στηρίζει και δείχνει, ναι, είμαστε χωρίς δηλαδή ρατσισμό και χωρίς αυτά, θρησκείες και σύνορες, είμαστε εργάτες. Και αυτή τη μέρα ήταν ιστορική μέρα. Λένε Ισλάμ είναι θρησκεία του πόλεμου. Δεν έχουμε κάνει ποτέ δηλαδή κάτι τέτοια σαν θρησκεία Ισλάμ. Ένας απλός άνθρωπος, ό,τι και να είναι, μπορεί να κάνει λάθος και υπάρχουν νόμοι, υπάρχουν κανόνες και μπορεί να πάει φυλακή, μπορεί να πάει δικαστήριο και ότι ποτέ δεν στηρίζουμε κάποιος που κάνει τέτοια πράγματα άσχημα. Τι λέει η θρησκεία μου, θρησκεία Ισλάμ? Αν είστε μουσουλμάνος, 40 σπίτια δεξιά, 40 αριστερά, 40 μπροστά, 40 πίσω, αν ένας είναι ενοχλημένο από σένα, δεν είσαι σωστό μουσουλμάνος. Αυτό τι λέει? Μία πλευρά που υπάρχει Ισλαμοφοβία, αλλά άλλη πλευρά είναι πιο ανοιχτό, αντιρατσιστικό, στήριξη. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει και αλληλεγγύη. Δηλαδή δεν είναι μόνο Ισλαμοφοβία. Η Ισλαμοφοβία μπορεί να είναι 10%, 20%, 30%. Αλλά πάλι 70% υπάρχει ανθρώπια, στήριξη, αλληλεγγύη. Γι' αυτό το λόγο δεν μας ενοχλεί. Υπάρχει, είμαστε όρθιοι με όλη την επικοινωνία και αυτά και τα λοιπά. Γι' αυτό το λόγο μία πλευρά είναι 30%, 20% και άλλη πλευρά είναι 70%.